Αν δεν βρεις τρόπο να βγάζεις χρήματα ενώ κοιμάσαι, το πιο πιθανό είναι να δουλεύεις μέχρι να πεθάνεις. Είμαι σίγουρος ότι έχεις ακούσει αυτό το διάσημο ρητό του Warren Buffett. Και αν βλέπεις αυτό τώρα, τότε μάλλον σε απασχολεί το ίδιο ερώτημα που είχα και εγώ. Πώς μπορώ να αποκτήσω παθητικό εισόδημα? Κάποτε ήμουν ακριβώς στη θέση σου. Είχα πάθει αιμονή. Πώς να χτίσω ένα franchise, πώς να ξεκινήσω μια δικιά μου επιχείρηση, πώς να μαζέψω αρκετό κεφάλαιο για να ζω από μερίσματα. Υπήρξα ιδιοκτήτης 7 συν 1 κέντρων ξένων γλωσσών. Με ένα νόμο παλιό των αντικειμενικών κριτηρίων μου τα πήρε το κράτος με δυσβάστακτους φόρους και όλα τελείωσαν για μένα. Μετά έψαξα παντού, σε κάθε ευκαιρία που υπήρχε, όμως πάντα κάτι έλειπε. Ήθελα λεφτά και δεν είχα πλέον, ήθελε γνώσεις διαφορετικές από τις δικές μου, ήθελε χρόνο. Και κυρίως κανείς δεν σου εγγυόνταν τίποτα. Μέχρι που ανακάλυψα την Atomy. Για πρώτη φορά βρήκα κάτι που είχε όλα τα κομμάτια του puzzle. 1. Δεν χρειάζεται αρχικό κεφάλαιο. 2. Δεν απαιτεί δεξιότητες. 3. Μπορεί να ξεκινήσει οποιοσδήποτε. Η Atomy είναι μια παγκόσμια επιχείρηση πραγματικά μοναδική. Ξεκινάς δωρεάν. Ήδη λειτουργεί εδώ και 16 χρόνια σε 27 χώρες και έχει παρουσία σε 55, όπου κάθε μέρα μπορείς να χτίζεις καταναλωτές χωρίς να είσαι εκεί. Όταν ξυπνάω, βλέπω μικρές προμήθειες στον λογαριασμό μου. Όταν κοιμάμαι, συνεργάτες από όλο τον κόσμο δουλεύουν μαζί μου. Μπορείς να φανταστείς αυτό το συναίσθημα? Αν ψάχνεις κάτι που δεν έχει ρίσκο, δεν απαιτεί χρήματα ή ειδικές γνώσεις και μπορείς να το κάνεις στον ελεύθερό σου χρόνο, τότε μην ψάχνεις άλλο. Η Atomy ξεκίνησε από την Νότια Κορέα και πλέον βρίσκεται σε Αμερική, Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, Καναδά, Αυστραλία, Ιαπωνία, Κίνα, Ρωσία, Μεξικό, Αγγλία και από τον Απρίλιο του 2023 και στην Ευρώπη. Η Ελλάδα είναι πλέον μέρος αυτής της παγκόσμιας οικογένειας. Εγώ προσωπικά εργάζομαι 2 χρόνια και κάτι μήνες στην Atomy και σε λίγο, με τη συμπλήρωση 3 ετών, το όνειρό μου για ένα μικρό παθητικό εισόδημα γίνεται πραγματικότητα, το οποίο μικρό εισόδημα θα αυξάνεται κάθε χρόνο. Είμαι μεγάλος. Ο βιολογικός χρόνος δεν είναι απεριόριστος, αλλά ξέρω κάτι. Αυτό που αρχίζω τώρα θα συνεχίσει να το απολαμβάνει η οικογένειά μου, τα παιδιά μου, τα εγγόνια μου. Ποιος μπορεί να πει όχι σε κάτι τέτοιο? Αν θέλεις να χτίσεις κάτι αληθινό, αν θες ένα εργαλείο για το μέλλον σου, σε προσκαλώ, ακολούθησέ με στο όνειρο. Είναι πραγματικό και αν το θέλεις μπορεί να γίνει πραγματικό και για σένα.